Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, λέγομαι Αθηνά, είμαι σύμβουλος ψυχικής υγείας και σε αυτό το κανάλι εστιάζω την προσοχή μου κυρίως στις ναρκισσιστικές σχέσεις. Εάν σας ενδιαφέρει ο ναρκισσισμός ή η ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, εάν έχετε εμπλακεί εσείς οι ίδιοι σε μία σχέση με έναν νάρκισσο, τότε αυτό το κανάλι θα σας βοηθήσει. Έχει πολλές πληροφορίες, κυρίως για τον ναρκισσισμό στην οικογένεια, αλλά και για άλλες σχέσεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για την σχέση με την νάρκισσο μητέρα. Άμα νομίζετε ότι η μητέρα σας έχει χαρακτηριστικά ενός νάρκισσου, νομίζω ότι αυτό το βίντεο θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να το καταλάβετε. Βέβαια δεν είναι αυτό το βίντεο διαγνωστικό, έτσι. Δεν είμαι κλινική ψυχολόγος ούτε ψυχίατρος. Αλλά μπορείτε να καταλάβετε πάνω κάτω εάν η μητέρα σας έχει κάποια τοξικά στοιχεία τα οποία σας επηρεάζουν αρνητικά. Τότε θα ήταν καλό να βρείτε έναν ψυχολόγο, κάποιον που μπορεί να σας βοηθήσει ή ένα σύμβουλο ψυχικής υγείας που έχει προσωπική εμπειρία με αυτό το αντικείμενο για να μπορεί να σας καθοδηγήσει. Το πρώτο πάρα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό μιας μητέρας που έχει ναρκισσισμό είναι ότι μειώνει συνεχώς τα παιδιά της και άμα έχει 2 παιδιά, συνήθως διαλέγει ένα παιδί, ό,τι και να κάνει είναι τέλειο, δηλαδή είναι το τέλειο παιδί, και το άλλο παιδί είναι αυτό που του φταίνε όλα. Είναι το παιδί το οποίο ποτέ, ό,τι και να κάνει, δεν μπορεί να ικανοποιήσει αυτά που του λέει η μητέρα του. Το ένα το παιδί το χρησιμοποιεί ως αποδιοπομπαίο τράγο και το άλλο παιδί ως το τέλειο παιδί. Στα αγγλικά λέγεται scapegoat child και golden child. Το golden child είναι πάντα τέλειο και δεν μπορεί να κάνει λάθος σε τίποτα. Το scapegoat child, το αποδιοπομπαίο τράγο, κάνει τα πάντα λάθος. Αυτό το παιδί, ό,τι και να προσπαθήσει να κάνει, ποτέ δεν φτάνει. Στα μάτια της μητέρας του είναι συνεχώς λάθος. Και αυτό το παιδί έχει συνέχεια ελαττώματα στα μάτια της μητέρας του και δεν μπορεί να κάνει τίποτα, απολύτως τίποτα να την ικανοποιήσει. Το τέλειο παιδί από την άλλη μεριά το επενεί συνέχεια. Στο τέλειο παιδί η μητέρα αυτή δείχνει όλη της προσοχή, ενώ στο άλλο παιδί δεν ικανοποιείται με τίποτα. Και αυτό το παιδί μεγαλώνει και νιώθει πάρα πολύ μειονεκτικά και συνέχεια συγκρίνει τον εαυτό του με τους άλλους. Έχει επίσης αυτό το παιδί πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση και ειδικά δυσκολεύεται στο να εμπιστευτεί τους άλλους και δυσκολεύεται πάρα πολύ στις σχέσεις γενικά. Το δεύτερο πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό μίας μητέρας με ναρκισσισμό είναι ότι έχει 2 πρόσωπα. Τι σημαίνει όμως αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι μπροστά στους άλλους αυτή η μητέρα μπορεί να δείχνει πολύ αγάπη στο παιδί της και έτσι οι άλλοι δεν το παίρνουν η είδηση ότι στην πραγματικότητα όταν κλείνει η πόρτα του σπιτιού αυτή η μητέρα τιμωρεί το παιδί της συνέχεια. Είναι κακοποιητική, μειώνει το παιδί της συνέχεια και μεταβιβάζει τα δικά της τα καθήκοντα ως μητέρα στα παιδιά της. Η μητέρα νάρκισσος είναι πάρα πολύ ανώριμη ψυχολογικά και γενικά δεν αντέχει τα συναισθήματα των παιδιών της. Δηλαδή, άμα το παιδί είναι θυμωμένο ή το παιδί είναι στεναχωρημένο, η μητέρα αυτή δεν μπορεί να το αντέξει. Και ή θα τιμωρήσει το παιδί επειδή εκφράζει κάποια ανάγκη ή απλά θα το αγνοήσει τελείως. Και αυτό το καημένο το παιδί κάνει κάθε προσπάθεια για να του δώσει σημασία η μητέρα του, αλλά χωρίς αυτή η προσπάθεια να ανταμείβεται. Η νάρκισσος μητέρα δυσκολεύεται πάρα πολύ στο να έχει ενσυναίσθηση προς τα παιδιά της και χρησιμοποιεί διάφορες χειριστικές τεχνικές για να κάνει τα παιδιά της να κάνουν αυτό που θέλει η ίδια. Μία τέτοια τεχνική είναι η ενοχοποίηση. Προσπαθεί συνέχεια να ενοχοποιεί το παιδί για να γίνεται πάντα το δικό της. Μία άλλη τεχνική που κάνει αυτή η μητέρα είναι το gaslighting, που σημαίνει ότι ακυρώνει συνεχώς τα συναισθήματα του παιδιού της και κάνει το παιδί της να νιώθει ότι είναι τρελό. Δηλαδή μπορεί να έχει κάνει κάτι κακό στο παιδί και το παιδί να παραπονιέται γι' αυτό,
αλλά μετά να του λέει ότι αυτό δεν έγινε ποτέ. Και εκείνη τη στιγμή το παιδί δεν καταλαβαίνει τι γίνεται. Δηλαδή ξέρει ότι έχουν γίνει κάποια πράγματα, το λέει στη μητέρα του, αλλά η μητέρα του λέει αυτά που λες είναι βλακίες. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Λες ψέματα. Ενώ στην ουσία η μητέρα είναι αυτή που λέει ψέματα, η μητέρα είναι αυτή που διαστρεβλώνει την πραγματικότητα και το παιδί, όπως καταλαβαίνετε, υποφέρει. Γιατί βλέπει ότι δεν μπορεί να μιλήσει με τη μητέρα του, τη μητέρα του δεν το καταλαβαίνει, ότι η μητέρα του λέει ψέματα. Ακυρώνει συνεχώς τα συναισθήματά του και κατηγορεί τα παιδιά για τις πράξεις της. Δεν δίνει καμία σημασία στα συναισθήματα των παιδιών της και δεν δείχνει καμία κατανόηση. Τα παιδιά μιας μητέρας νάρκισσου δεν αποτελούν ξεχωριστές οντότητες στα μάτια της. Τα βλέπει σαν ένα κομμάτι του εαυτού της και είναι πάντα υπό τον έλεγχό της. Και ενήλικες να γίνουνε, προσπαθεί ακόμα να ελέγχει το κάθε τι στη ζωή του παιδιού. Τα παιδιά είναι κτήμα της μητέρας νάρκισσου και είναι προέκταση του εαυτού της. Και γι' αυτό ό,τι και να κάνουν αυτά τα παιδιά πρέπει να αντιπροσωπεύουν την ίδια. Που όπως καταλαβαίνετε δεν είναι σωστό, γιατί το κάθε παιδί έχει μία δική του προσωπικότητα και θα πρέπει αυτό το παιδί να μπορεί να εκφράζει αυτή την προσωπικότητα και να το κάνει αυτό με ασφάλεια και με κατανόηση. Ένα άλλο πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό μιας μητέρας νάρκισσου είναι ότι δεν σέβεται τα όρια των παιδιών της. Ειδικά όταν τα παιδιά είναι έφηβοι, μπαίνει συνέχεια στο δωμάτιό τους χωρίς να χτυπάει την πόρτα, ψάχνει τα πράγματά τους, γίνεται πάρα πολύ ανταγωνιστική με τα παιδιά της, ειδικά στην κόρη και επίσης νιώθει ζήλια προς την κόρη της. Άμα δει ότι η κόρη της είναι πιο όμορφη, φοράει πιο ωραία ρούχα, βγαίνει και έχει πολλές παρέες, γενικά την ζηλεύει. Την μειώνει συνέχεια για να μην νιώθει αυτή κατώτερη. Και άμα δει ότι η κόρη της κάνει κάτι καλό ή έχει κάποιες επιτυχίες που ίσως αυτή δεν είχε στη δικιά της ζωή, τότε γίνεται πάρα πολύ ανταγωνιστική. Μία μητέρα νάρκισσος μπορεί να ζηλεύει πάρα πολύ το σύντροφο, για παράδειγμα, της κόρης της. Μπορεί να προσπαθεί να αποπλανήσει το σύντροφο της κόρης της. Η μητέρα νάρκισσος είναι πάρα πολύ επικίνδυνη και δεν σέβεται τα όρια των αλωνών και δεν σέβεται τα όρια των παιδιών της. Ένα άλλο χαρακτηριστικό μιας μητέρας με ναρκισσισμό είναι ότι τα υλικά αγαθά κάποιες φορές είναι πιο σημαντικά από τα παιδιά της. Δηλαδή θα βάζει τις δικές της ανάγκες πάνω από των παιδιών της. Θα αγοράζει για τον εαυτό της ωραία ρούχα, ωραία καλλιτικά, ωραία προϊόντα. Γενικά είναι εγωίστρια και δεν νοιάζεται τόσο πολύ για τα παιδιά της. Και θα προτιμήσει να αγοράσει πράγματα πιο πολύ για τον εαυτό της παρά για τα παιδιά της. Η νάρκισσος μητέρα γενικά ελέγχει συνέχεια τα παιδιά της. Δεν τα αφήνει μόνα τους και συνέχεια προσπαθεί να τα πείσει να κάνουν τα πράγματα όπως τα θέλει αυτή. Γιατί αυτό την κάνει να αισθάνεται καλύτερα. Όσο πιο πολύ ελέγχει, τόσο καλύτερα νιώθει μια τέτοια μητέρα. Η μητέρα νάρκισσος, λόγω του ότι ζηλεύει τα παιδιά της, ειδικά όταν τα παιδιά της έχουν τελειώσει το σχολείο και έχουν ξεκινήσει τη ζωή τους, έχουν μια δουλειά, έχουν ένα σύντροφο, αυτή η μάνα σαμποτάρει ό,τι προσπάθειες κάνει το παιδί της και δημιουργεί συνεχώς προβλήματα στις σχέσεις που έχει και συνεχίζει να προσπαθεί να κοντρολάρει κάθε τι που κάνει το παιδί της. Είναι πολύ σημαντικό όταν το παιδί γίνει 18 να φύγει από το σπίτι και να κάνει μια δικιά του ζωή και να βάζει όρια με μια τέτοια μάνα, γιατί αυτή η μάνα δεν κάνει καλό στο παιδί της. Όταν ένα παιδί μεγαλώνει με μια μητέρα νάρκισσο, δυσκολεύεται πάρα πολύ να συνειδητοποιήσει ποια σχέση είναι υγιής και δυστυχώς διαλέγει συντρόφους που μοιάζουν πάρα πολύ με τη μητέρα. Δηλαδή θα διαλέξουν ένα σύντροφο που είναι πολύ επικριτικός, πολύ τοξικός, πολύ κακοποιητικός. Δηλαδή, ό,τι έχει ζήσει στην οικογένειά του μέσα, θα διαλέξει ένα σύντροφο. Χωρίς αυτό βέβαια να είναι συνειδητό. Γιατί γενικά
διαλέγουμε έναν σύντροφο ο οποίος μοιάζει με αυτό που έχουμε ζήσει στην οικογένειά μας, γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο ξέρουμε, είναι γνώριμο. Όταν κάτι είναι γνώριμο, είναι και κάτι που μας φαίνεται πιο εύκολο. Αλλά δυστυχώς, άμα έχεις κακοποίηση στην παιδική σου ηλικία και έχεις μεγαλώσει με μία μητέρα ή με έναν πατέρα που έχει ναρκισσισμό, δυστυχώς θα καταλήξεις κι εσύ σε μία σχέση δυσλειτουργική. Υπάρχουν βέβαια εξαιρέσεις που είναι κάποια παιδιά που καταφέρουν να βρουν έναν σύντροφο καλό και πραγματικά μπράβο τους, είναι πολύ δύσκολο, αλλά γενικά αυτές οι σχέσεις έχουν σοβαρές επιπτώσεις στις σχέσεις που θα κάνει το παιδί στην ενήλικη ζωή του. Τα παιδιά που έχουν μεγαλώσει με μία ανάρκισσο μάνα γενικά έχουν πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση, ζουν με πολλές ενοχές και με πολύ έντονη την ντροπή. Αυτό το παιδί συνέχεια συγκρίνει τον εαυτό του με τους άλλους. Όποιες προσπάθειες και να κάνει τις μειώνει, δηλαδή είναι πάρα πολύ αυστηρό αυτό το παιδί με τον εαυτό του, στην ενήλικη του ζωή, έτσι. Θα δυσκολεύεται πάρα πολύ να νιώσει τα πραγματικά του συναισθήματα, γιατί στην παιδική του ηλικία τα δικά του συναισθήματα έπρεπε πάντα να τα βάζει στην άκρη για τη μητέρα του, γιατί ο ναρκισσισμός δεν μας αφήνει σε μία σχέση να είμαστε ο εαυτός μας. Άρα το παιδί αυτό έχει μεγαλώσει με τέτοιο τρόπο ώστε να μην μπορεί να αφεθεί, να νιώσει αυτό που νιώθει πραγματικά, να είναι αυθεντικό και έτσι όταν βρίσκεται σε σχέσεις δεν καταλαβαίνει πότε υποφέρει, δεν καταλαβαίνει πότε κάποιος έχει ξεπεράσει κάποια όρια και διαλέγει σχέσεις που είναι όμοιες με αυτές που είχε με τη μητέρα του. Γενικά, τα παιδιά που έχουν μεγαλώσει με μια τέτοια μάνα μπορεί να έχουν έλλειψη συναισθηματικής νοημοσύνης από τη μία μεριά ή από την άλλη μπορεί να είναι πάρα πολύ ευαίσθητα και να έχουν πάρα πολύ αναπτυγμένη την ενσυναίσθηση. Και πολλά παιδιά που έχουν μεγαλώσει με αυτό το τραύμα στην παιδική τους ηλικία θέλουν να κάνουν δουλειά με τον εαυτό τους και πολλές φορές γίνονται και οι ίδιοι ψυχολόγοι ή σύμβουλοι ψυχικής υγείας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όμως όταν έχουμε ένα τραύμα να το γνωρίζουμε, να ξέρουμε πού δυσκολευόμαστε και τι πρέπει ακόμα να δουλέψουμε, να αλλάξουμε, γιατί άμα εμείς δεν γίνουμε καλά, δεν ξέρουμε τη σκιά μας και δεν ξέρουμε τα δύσκολα κομμάτια μας, τότε δεν μπορούμε να βοηθήσουμε έναν άλλον άνθρωπο σωστά. Γενικά, ο δρόμος για να γίνει καλύτερα ένα παιδί το οποίο είχε μία μάνα νάρκισσο είναι μεγάλος, έτσι. Γενικά, για να γίνουμε καλά, για να θεραπεύσουμε ένα τραύμα, πρέπει να κάνουμε μεγάλη προσπάθεια και αυτός ο δρόμος δεν είναι γρήγορος. Θέλει δουλειά, θέλει κάμποσα χρόνια, θέλει πολλές τεχνικές, πρέπει να ξέρουμε πού δυσκολευόμαστε και πού χρειαζόμαστε παραπάνω βοήθεια. Συναισθηματικά θα ζοριστούμε άμα είχαμε μια τέτοια μητέρα, δηλαδή θα έχουμε άγχος, θα έχουμε κατάθλιψη, θα έχουμε συμπτώματα όπως αυτά που βλέπουμε σε κάποιον που έχει μετατραυματικό στρες. Η ζωή για ένα παιδί με τέτοια μάνα είναι δύσκολη, πιο δύσκολη από ότι για ένα παιδί που είχε μία μάνα δοτική, μία μάνα που το παιδί το άφηνε να εκφράζει τα συναισθήματά του και μία μάνα που το αγαπούσε αυτό το παιδί και ήξερε πώς να γίνει μία μάνα καλή. Άμα μετά από αυτά που ακούσατε βλέπετε τον εαυτό σας μέσα σε αυτά και συνειδητοποιείτε ότι και εσάς η μητέρα σας είχε ναρκισσισμό, τότε θα ήθελα πάρα πολύ να σχολιάσετε και να μου πείτε τη δικιά σας την εμπειρία, γιατί στα σχόλια πάντα βοηθάμε και τους άλλους με αυτά που εκφράζουμε. Ο δρόμος της θεραπείας, της αυτογνωσίας και της ίασης είναι μεγάλος και γεμάτος εμπόδια, αλλά με τη σωστή βοήθεια μπορούμε να τα καταφέρουμε, μπορούμε να νιώσουμε καλύτερα και μπορούμε να ζήσουμε μια ζωή η οποία μας ευχαριστεί, στην οποία σεβόμαστε τον εαυτό μας και σεβόμαστε τις ανάγκες μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε σήμερα. Εύχομαι αυτό το βίντεο να σας βοήθησε και σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!